Blue Angels. Να έρθω λίγο πιο κοντά. Κανόνισε. Για έπεσε αυτός, προσγειώθηκε. Τι έκανε εδώ? Εδώ από κάτω είναι. Μπράβο. Τον έφτιαξα. Α, δούμε, όποιος προλάβει, παιδιά, πάμε να ρίξουμε όλοι για να... Ο στόχος θα είναι από την μακρινή πλευρά του χωριού. Δηλαδή είναι στο τέλος όπως το βλέπουμε τώρα. Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Έχω. Όχι, μπρος. Κύκλ μία. Κράτα. Κρατάω, εσύ ένα. Δεν κουνιάμαι καθόλου. Τριπλέ. Ω, να σου κάνω. Κράτα. Κρατάω. Άι μωρέ πουτάνα που είσαι. Όχι! Ναι! Άντε γάμι σου. Μπράβο ρε, μπράβο. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Πάμε για μπριζένα. Βάλε γέφυρα. Ναι, γυρνάς γέφυρα. Είμαστε πολύ κοντά άμα γυρνάς. Και άλλη γέφυρα έριξες, έχεις δίκιο να γυρνάω hot. Δώσε γκάζ για λίγο. Έκοψα. Αυτή εδώ είναι η γέφυρα. Εδώ που είναι η καπνή. Εκεί. Γεια σου. Πιονό. Ναι. Δεν είναι εκεί που είναι η καπνή. Κύκλ. Προσπαθώ. Σε μένα τα τριπλέι. Αυτό. Κράτα. Κρατάω. Άμα ανοίξεις το zoom κουνιέται πιο γρήγορα. Ναι. Μπράβο. Take the corner, join the crash. Μαλάκα, κάηκαν όλα, ξέρω τι έγινε. Πάμε για την ένα. Ναι, Δύο. έχω 9.000 κάψιμο. Σε ψάχνω λίγο, γιατί με μπλάει. Περνοπορία 3.30 από εδώ. 3.30, οκ.